Καλησπέρα παιδες. Στο σημερινό επεισόδιο θα κάνουμε ένα review για το Watch Dogs στο PS4 version και θα σας πω λίγο τις εντυπώσεις μου, γιατί ξέρετε ότι είναι ένα πολύ συζητούμενο παιχνίδι και αποκαλείται έτσι σαν θρυλικό, πολλά πράγματα μέσα, και γι' αυτό πάμε. Μπορούμε να δούμε την ομορφιά της πόλης, παρόλο που το παιχνίδι έχει γίνει αρκετό downgrade, το ξέρουμε αυτό, έτσι είναι. Ακόμα και στο PC version δεν είναι και τόσο τέλειο όσο μας είχαν δείξει στην E3, αλλά ας μην πιάσουμε αυτό το θέμα καλύτερα. Έχει πολλές δυνατότητες το παιχνίδι, όπως και πολλά side missions, κάτι που είναι τρομερό. Προχωράς δηλαδή, να το, νομίζω side mission, όχι online αυτό. Προχωράς να πας δηλαδή σε μια αποστολή και θα σου βγουνε 5-6 side missions και θέλει πολλές ώρες για να τερματιστούν όλα, και τα side missions και το campaign. Λοιπόν, όπως έχετε ήδη δει, με το profiler μας, με το τετράγωνο, βλέπουμε το κάθε άνθρωπο, τι έχει ο κάθε άνθρωπος. Λέει για όλους τους ανθρώπους μερικές πληροφορίες. Αλλά και τα income τους, πόσα λεφτά παίρνουν δηλαδή το μήνα, το μισθό τους. Όχι το μισθό τους, πόσα έχουν μέχρι τώρα. Μερικούς από αυτούς τους χακάρουμε. Όσοι κρατάνε κινητό και τους βλέπετε να μιλάνε στο τηλέφωνο, θα σας βγάλει βέβαια και το παιχνίδι την υπόδειξη του κουμπιού, το τετράγωνο, για να τους χακάρετε, αλλά μπορείτε να ακούσετε τις συνομιλίες τους και τα tracker αυτή, ναι, και να δείτε και τα μηνύματά τους. Καμιά φορά επίσης τα μηνύματά τους μπορούν να οδηγήσουν σε crime, δηλαδή να βλέπετε έναν, να δείτε τα μηνύματά του και να λέει ότι με έναν να είναι συνεργός ενός και λέει θα σκοτώσουμε αυτόν σήμερα, και τον ακολουθάτε μέχρι να δείτε που πάει και θα κάνει το crime. Υπάρχουν πολλά hacks, όπως να, εδώ, σήκωσα την bridge να περάσω. Έτσι και μπορούσα, απλά τη σήκωσα. Πολλά και διάφορα hacks, όπως προανέφερα, είτε στο κυνηγητό με τους αστυνομικούς, όπως τα blockers, όταν σας έρχονται αμάξια από πίσω για να τα σταματάτε και να τρακάρουνε. Από blockers μέχρι και εγώ δεν ξέρω, τα traffic lights, τα φανάρια, τα χακάρετε για να τρακάρουν μεταξύ τους τα αμάξια, τους συναγερμούς των αυτοκινήτων. Επίσης αν ξεκλειδώσετε από τα skills του μενού, μπορείτε, ναι, τέλος πάντων, να μπαίνετε στα αμάξια με hack, δηλαδή χωρίς να σπάτε το τζάμι, έτσι ώστε να καλούν την αστυνομία οι άνθρωποι που σας βλέπουν, δηλαδή σαν είναι δικό σου το αμάξι, κάτι τέτοιο. Ας πάμε τώρα λίγο να δούμε βασικά λίγο τα hacks, να πάρουμε μια καινούργια μηχανή, γιατί αυτή να έγινε ό,τι να είναι, και πάμε στα hacks. Ωραία. Εδώ έχουμε τα traffic lights. Τρακάρουμε τα traffic lights, δεν σημαίνει ότι θα τρακάρουνε πάντα. Να, τρακάρουν. Αυτό είναι σε καμιά αποστολή, είναι πολύ χρήσιμο όταν θέλετε να σκοτώσετε κάποιον που είναι μες στο μάξι και να κάνετε έτσι έναν πανικό και να καταφέρετε να το σκοτώσετε. Spikes, καρφιά. Εντάξει, τίποτα ιδιαίτερο, σας κυνηγάει η αστυνομία, μπορείτε να ενεργοποιήσετε τα καρφιά και να τους σταματήσετε πολύ απλά. Οι γέφυρες, αυτή η γέφυρα δεν γίνεται hack, αλλά όχι, γίνεται hack, συγγνώμη. Να, λοιπόν, θα έρθουμε έτσι από εδώ, και αυτό πολύ καλό, σας κυνηγάει η αστυνομία, σηκώνετε τη γέφυρα, μπαμ, δεν έχει που να πάει η αστυνομία. Επίσης στο game υπάρχει κάτι πολύ σημαντικό και πολύ χρήσιμο και πολύ ωραίο. Υπάρχει το slow motion, όπως θα δούμε τώρα. Πηγαίνουμε έτσι, πάμε να τρακάρουμε, πατάμε το slow motion με πατημένο το R3, αν δεν κάνω λάθος, μέσα, το joystick, το stick, και φεύγουμε. Αλλά και όχι μόνο γι' αυτό. Όταν είμαστε κάτω, πεζί, μπορούμε επίσης κατά τη διάρκεια ενός με όπλα, με μια σύγκρουση με όπλα, να πατήσουμε το slow motion και να σκοτώσουμε με φωλαίο τους εχθρούς μας. Να, ας κάνουμε ένα hacking. Μιλάει στο τηλέφωνο, ας ακούσουμε το conversation. Ωραία. Είδαμε τώρα δίπλα μας που πετάχτηκε ένα που λέει Crime Detective. Αυτά είναι και τα λεγόμενα side mission. Ας πάμε να κάνουμε αυτό το crime.
Και όταν λέω να κάνουμε crime, όχι να διαπράξουμε εμείς το έγκλημα, αλλά να σώσουμε έναν πολίτη από έναν εγκληματία που θα επιχειρήσει να τον σκοτώσει. Πάμε να δούμε. Πάμε από εδώ. Αυτό με το market που δείχνει κάτω στους δρόμους με βελάκι που να πας είναι πολύ χρήσιμο. Μπορείς δηλαδή άμα θες να μην βλέπεις το map. Τώρα θα βγάλουμε το profiler μας για να δούμε ποιο θα είναι το θύμα. Από εδώ πέρα. Δεν θα τον κάνουμε hack αυτόν. No. Είδατε. Crime. Να το. Αυτός εκεί. Τώρα. Να μπω μέσα, θα μπω μέσα. Θα του έρθει ένας λογικά και θα επιχειρήσει να το σκοτώσει. Γι' αυτό εμείς καλύτερα να ετοιμάσουμε το όπλο μας. 23%. Όσο ανεβαίνει σημαίνει ότι πλησιάζει ο θήτης. Λογικά αυτός θα είναι ο θήτης. Να το. Καλύτερα να κάνουμε engage. Όχι. Το φεϊλάραμε. Κάνεις engage από ένα όριο και μετά. Απλά τώρα φαίνεται όρμησα πολύ νωρίς. Θα βρούμε να κάνουμε όμως ένα άλλο crime. Ωραία, βρήκαμε ένα άλλο crime. Θα να δούμε, πιστεύω αυτό να βγει με μεγαλύτερη επιτυχία τώρα. Όπως καταλάβατε, δηλαδή παιδιά, ο θήτης μας καταλαβαίνει άμα πάμε σε μια κοντινή απόσταση. Γι' αυτό καλύτερα να κάτσουμε σε μια γωνία και όταν πάει 90% το crime κάπου εκεί να κάνουμε engage. Καλύτερα έτσι. Εντάξει, όταν είναι το crime σε μεγάλους χώρους είναι πιο δύσκολο γιατί ο criminal μπορεί να είναι ο καθένας. Να το, πήγε να μας καταλάβει, το είδατε. Α, να το, είχε ξεκινήσει ήδη το crime, επειδή αργήσαμε να πάμε, τώρα τον κυνηγάμε. Ή το σκοτώνουμε ή τον πιάνουμε με το όμικρον και τον χτυπάμε. Αλλά νομίζω και με τα δύο θα πάρουμε το ίδιο reputation. Πάμε. Καμιά φορά συμβαίνει και αυτό, να πας και το crime να έχει αρχίσει ήδη και ο criminal έτσι και σε καταλάβει και να αρχίσει να τρέχει. Μπορεί να πυροβολήσει πίσω ή να μπει σε ένα αμάξι και να φύγει ή απλά να τρέξει χωρίς να πυροβολήσει ή να κάτσει εκεί πέρα που γίνει το crime και να αρχίσει να σε πυροβολάει πολύ απλά και έτσι ναι, να το σκοτώσει. Εντάξει, ή να σκοτώσει. Κάποιος όπως βλέπουμε τώρα καλεί την αστυνομία. Καλύτερα να το πιάσουμε γρήγορα το criminal και να φύγουμε με ένα αμάξι. Έλα πίσω. Λίγο ακόμα. Και ναι, αυτά είναι. Όπως βλέπετε στο μήνυμα κάτω δεξιά κάνει αστυνομία και τώρα μας βρήκε και έρχονται. Γι' αυτό σας κάνω μια καταδίωξη και με την ευκαιρία να σας δείξω και το hacking. Το που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Α, κοιτάξτε πάνω δεξιά victim unharmed, δηλαδή το θύμα δεν το πείραξε ο θήτης, ο εγκληματίας, τα κατάφερα. Και βγήκε καλό. Τώρα θα ενεργοποιήσουμε τα blockers, όχι δεν πέτυχε το πρώτο. Θα ενεργοποιήσουμε τα καρφιά μου. Όταν δεν πετύχουν τα blockers, φυσικά έχετε και άλλες ευκαιρίες hack. Δεν είναι μόνο τα blockers για να χρησιμοποιώ τα μάτια. Να το, είδατε, ενεργοποιήσαμε τα blockers. Τα μάτια έπεσαν πάνω και κάνουν disable vinegar. Ας προσπαθήσουμε τώρα να ξεφύγουμε που σας έδειξα και το hacking. Steam Pipe, το θυμάστε αυτό με τη μεγάλη έκρηξη. Κοιτάξτε. Α, να πάρει, δεν πρόλαβα. Με ακολουθάει μόνο ένας από πίσω, ένα περιπολικό, γι' αυτό καλύτερα να το ξεφορτωθώ κάπως. Έχουμε reputation, έχουμε φήμη και καλύτερα να μην σκοτώνουμε πολίτες. Λοιπόν, νομίζω ήρθε η ώρα, είναι και ευκαιρία τώρα που μας κυνηγάνε να σας δείξω αυτή την καινούργια ιδιότητα, μια ιδιότητα. Το blackout. Κλείνουν όλα τα φώτα της πόλης και δεν μας κυνηγάει κανείς και μπορούμε να ξεφύγουμε. Κοιτάξτε.
Είδατε, τρομερό, είναι πολύ ωραίο το blackout. Μας έχασαν, όπως βλέπετε στο χάρτη, και τώρα αν κοιτάξετε κάτω δεξιά στο μήνυμα πρέπει να ξεφύγουμε από αυτό το κύκλο. Κοντεύουμε. Ωραία, σκέψη successful. Σε λίγο θα έρθουν και τα φώτα. Υπάρχουν να κάνετε ποικίλες και πολλές activities, συγχωρείτε. Ναι, αυτή τη δεν την είχα ανεβάσει εγώ πιο πριν. Από ρούχα να αγοράσετε και όπλα, μέχρι να παίξετε σκάκι, να πιείτε καφέ στην καφετέρια. Όπως βλέπετε ξανά έχουμε crime, προχωράμε και όλη την ώρα εμφανίζονται τέτοια πράγματα. Αλλά ας μην το κάνουμε τώρα, να πάμε να σας δείξω μερικά activities. Βλέπω ένα κατάστημα ρούχων, εδώ κοντά. Ας πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Όπως βλέπετε ο καθένας έχει δικά του ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Πόσο χρονών είναι λέει, όνομα. Πολύ καλό έτσι όπως το έκανε η Ubisoft, αυτό πολύ μ' άρεσε. Ήρθαμε τώρα εδώ πέρα στο κατάστημα με τα ρούχα. Και εδώ πέρα όπως βλέπετε είναι... Μισό λεπτό. Νόμιζα καλούσε την αστυνομία. Υπάρχουν πολλά και ωραία ρούχα. Είναι το κλασικό αυτό. Δεν μπορούμε να αγοράσουμε σκέτο παντελόνι. Α, σταματώ μιλάς λίγο. Λοιπόν, εγώ έχω αυτό που μου αρέσει πολύ. Ας αγοράσουμε κάτι καινούριο για να δούμε για ποικιλία. Μπορεί να βγει χάλια, μπορεί να είναι και ωραίο όμως. Δεν ξέρω γιατί δεν μας αφήνει το δοκιμάσουμε. Ή τα αγοράζεις και φεύγεις ή δεν αγοράζεις τίποτα και... Για να δούμε. Καλό, ναι, μ' αρέσει. Ωραίο είναι, θα το πάρω. Μπορώ ποτέ να έρθω πίσω και να αλλάξω πάλι ρούχα. Όχι να αγοράσω και να αγοράσω, αλλά και αυτά που έχω ήδη να τα κάνω equip με κάποιο τρόπο. Όπως βλέπουμε τώρα θα σας μιλήσω λίγο για τα όπλα. Όπως βλέπουμε εδώ και στο τροχό των όπλων μου υπάρχουν πολλά διάφορα ωραία όπλα, από τέλεια που σκοτώνεις με μια σφαίρα έτσι sniper και τέτοια, μέχρι και χάλια όπλα που δεν χρειάζεται καν να αγοράσεις. Εγώ τα έχω όλα. Βλέπουμε εδώ πέρα automatic, οπλάκια, ούζι, εδώ πέρα είναι. Εδώ μεγάλα όπλα, όπως η το MP5, το Vector και πολλά άλλα, που το Kalashnikov, το ΑΚ, ναι, έχω το Kalashnikov, που βρίσκουμε σε πολλά games και είναι ωραία. Εδώ έχουμε βόμβες, μπορούμε να κάνουμε crafting τις βόμβες μας. Εδώ πέρα είναι αυτό για να κάνουμε τα σήματα της αστυνομίας, όταν πάνε να μας κάνουν scan, όπως είδατε, τα κάνουμε block, τα κάνουμε jump και δεν μας κυνηγάνε. Το blackout. Αυτό είναι ένα distracting tool, το πετάμε εκεί, είναι κάποιος εχθρός σε μια αποστολή, κάνουμε τετράγωνο attract, παίζει μουσική και πηγαίνουν εκεί πέρα. Εδώ έχουμε τις καραμπίνες μας, τίποτα ιδιαίτερο, εντάξει. Και εδώ πέρα έχουμε τα μεγάλα όπλα, τα δυνατά όπλα βασικά, μεγάλα είναι και αυτά, εδώ η γουρούνα που σας είπα. Έχουμε δύο grenade launcher, ένα καλό sniper αυτόματο, επίσης αυτόματο αλλά όχι τόσο δυνατό, και ένα sniper σαν Dragunov, και αυτά έχουμε και από όπλα. Επίσης από αμάξια και εκεί πέρα υπάρχει μια πολύ μεγάλη ποικιλία αμαξιών, από καλά ως και από Lamborghini ως και, τι να σας πω, και βανάκια που πάνε με 5. Δεν έχουμε να πούμε τίποτα ιδιαίτερο και εδώ πέρα. Γενικά, όπως βλέπετε και εσείς, είναι ένα πολύ όμορφο game με πολλές ιδιότητες, να περνάτε ωραία, ενώ να παίζετε το open world, ευχαριστιέστε να παίζετε και open world. Κάμια φορά καντάκι βάρε βέβαια, αλλά χάρη στο side missions, τα criminals και όλα, τα crimes και όλα αυτά, μπορείτε να το ευχαριστείτε πολύ. Να, εδώ μπορούμε να... Τι κάνει αυτός? Τρελός, ναι. Εδώ μπορούμε να δούμε μια Lamborghini, και την οποία θα πάρουμε άμεσος. Μα τι κάνω?
Εδώ πέρα μπορούμε να ανοίξουμε το κινητό μας και έχουμε πολλά πράγματα, όπως να παίξουμε online, να χακάρουμε κάποιον δηλαδή και πολλά άλλα με τους φίλους μας. Πολλά να ακούμε. Με συγχωρείτε, τράκα τη Lamborghini. Digital Trips. Αυτό θα το δούμε σε επόμενο επεισόδιο. Και είναι μια έκπληξη, είναι πολύ ωραίο. Μπορούμε να δούμε διάφορα activities, να κατεβάσουμε τραγούδια όπως βλέπετε. Επίσης από τους ανθρώπους μπορούμε να πάρουμε τραγούδια, να κάνουμε τα τραγούδια τους και να τα κατεβάσουμε να το ακούσουμε. Δεν ξέρω αν ακούει τώρα το ραδιόφωνο, λέει είναι πολύ ωραίο αυτό το τραγούδι και το έχω κατεβάσει. Από hacking αυτά ήτανε. Σας είπα πριν, δεν νομίζω ότι κάτι άλλο, αρκετά είναι και ωραία, είτε για να ξεφύγεις είτε για να γελάσεις, έτσι όπως το Steam Pipe εκείνο που κάνει μια τεράστια έκρηξη. Βέβαια όχι, δεν είναι μόνο αυτά, ψέματα. Υπάρχουν και άλλα hackings, όπως αυτό. Είναι τα hackings του δρόμου, πως τα αποκαλώ, όχι για να ξεφύγεις από αστυνομία, αλλά πιο πολύ για να πιάσεις criminals. Να τρέχεις δηλαδή από εδώ, να το κάνεις explode και να ορμήξεις και να το σκοτώσεις. Εντάξει, και αυτά είναι χρήσιμα hackings, αλλά όχι εντάξει. Η αστυνομία τι να κάνεις explode τα μάτια και να γίνει explode, όχι δεν γίνεται κάτι τέτοιο. Αλλά και αυτά πιστεύω ότι είναι πολύ ωραία. Τα καλύτερα hackings για μένα είναι το. Να πάλι Pixar Contract. Είναι το Steam Pipe που κάνει όλη αυτή τη τεράστια έκρηξη και τα φώτα και τα φανάρια. Ειδικά όταν, όπως προανέφερα, είναι ένας εγκληματίας και θέλεις να του κάνεις, τρέχεις με το μάξι, κάνεις τα φώτα, γίνεται μια καταστροφή, τα έχω πάρει το φάρμα, ναι, και τρακαίνεις, και τρακαίνει. Ας πάμε τώρα σε αυτό το μαγαζί που πουλάει όπλα. Μπορούμε να κάνουμε ακόμα και τη μουσική του μαγαζιού. Αυτά είναι. Αυτός γιατί είναι κάτω δεν ξέρω. Ναι. Βλέπουμε εδώ, τα έχω τα όπλα, τα αγοράσει. Μπορούμε να αγοράσουμε όμως μερικές σφαίρες. Αυτά. Εντάξει, δεν έχει κάτι να αγοράσουμε, απλά ήθελα να σας δείξω πως είναι το κλίμα εδώ μέσα σε αυτό το μαγαζί. Όταν επίσης μας κυνηγάει η αστυνομία, εκεί πέρα τώρα δεν έχω την ευκαιρία να σας το δείξω, εκεί στη τηλεόραση από πίσω θα μας δείξει η TV, η τηλεόραση. Θα πατήσουμε 2 τότε, θα βγάλουμε το όπλο, με συγχωρείτε, πείτε ότι βγάζουμε αυτό το όπλο και τρέχουμε και μας κυνηγάει η αστυνομία. Είναι πολύ ωραίο που σε επόμενο επεισόδιο θα το δείξω όταν μας δοθεί ευκαιρία, γιατί τώρα δεν είμαι καταζητούμενος, δεν έχω κάνει κάτι. Το να βγάζεις λεφτά στο Watch Dogs είναι πολύ εύκολο, ειδικά αν δούμε εδώ πέρα στα skills, αναβαθμίσεις το skill το οποίο σου δίνει έξτρα λεφτά από αυτούς που χακάρεις. ATM Hack Boost, ATM Hack Boost Plus, δηλαδή σκεφτείτε, παίρνω πολλά. Τα skills είναι ωραία. Οι άνθρωποι που έχουν ένα τετραγωνάκι, ένα πλαίσιο στο κεφάλι τους, το έχω κάνει εγώ skill αυτό, δεν θα σας το δίνω ειδικά, σημαίνει ότι είναι πλούσιοι και μπορούμε να τους χακάρουμε. Είτε το ATM τους, είτε άλλα πράγματα. Τι είναι αυτό? Να νομίζω είμαστε εμείς. Μας δείχνει στη TV επειδή κάνουμε πολλά εγκλήματα. Τώρα δεν μπορώ να δω μια TV. Βέβαια να βρω μια TV, αλλά μας δείχνει. Και πάνω σε τα hacking, τα door, εντάξει, θα είναι και το λεφτό hacking. Λοιπόν, αυτό είναι πάνω κάτω να σας δείξω τα hacking, τα αυτοκίνητα, τις δραστηριότητες, τα μαγαζιά, το κλίμα της πόλης, πόσο όμορφη είναι και βράδυ και μέρα. Επίσης οι σκιές είναι πολύ όμορφες των ανθρώπων εδώ και γενικά, είναι προσφεγμένες και εμένα μου έκαναν πολύ εντύπωση τα ρούχα. Εδώ έχουμε και την αμαξάρα τώρα. Στα skills trees έχει να κάνεις hacking, έχει να κάνεις το shooting και πολλά άλλα πράγματα. Νομίζω, μισό λεπτό, είδα ένα μπλε πλαίσιο στο κεφάλι ενός ανθρώπου. Τώρα μας προκαλεί να κάνουμε online race μαζί του, αλλά τώρα επειδή αυτό το επεισόδιο δεν θα είναι online, θα κάνουμε μόνο αυτό που κάνω, το explore στο Chicago. Έχει μάθος. Να, το μπλε πλαίσιο πάλι, το βλέπετε. Κοιτάξτε, πάνω στο από το κεφάλι του έχει μια κάρτα πιστωτική με συν. Έχει plus, boost. Το χακάραμε και πήραμε έτσι απλά. Sorry, ναι. 13 χιλιάρικα. Αυτά είναι.
Αυτά τα λεφτά επίσης μπορούμε, αυτά τα λεφτά μπορούμε να τα βγάλουμε από ένα ATM. Από ό,τι έχουμε χακάρει από όλους τους ανθρώπους μπορούμε να πάμε σε ένα ATM και να το βγάλουμε. Αυτή τη στιγμή δεν βλέπω κανένα ATM στο χάρτη, αλλά άμα βρούμε θα πάμε αμέσως. Εντάξει, όχι κάτι ιδιαίτερο, πηγαίνεις με το κινητό και βγάζεις τα λεφτά. Νομίζω ότι αυτά ήταν τα πιο σημαντικά και ήθελα να σας δείξω σε αυτό το επεισόδιο. Σας συστήνω για το Watch Dogs. Ναι, αυτό πόνεσε. Σας συστήνω το Watch Dogs, είναι ένα τρομερό παιχνίδι. Το βαθμολογώ 9 στα 10 και 9 και όχι 10 στα 10 εξαιτίας, επειδή καμιά φορά καταντάει βαρετό γενικά. Το campaign είναι πολύ έντοκο, παιδιά, πρέπει να το παίξετε. Εντάξει, δεν θα κάνω spoil φυσικά. Καταντάει βαρετό λίγο το open world. Να, ήρθαμε εδώ στο ATM όπως βλέπετε και κάνουμε τα λεφτά. Όσα χακάραμε από όλους τους ανθρώπους, όχι μόνο από εκείνον. Ναι, γι' αυτό καταντάει βαρετό και low to downgrade, επειδή τα γραφικά δεν είναι και τόσο όσο μας είχαν υποσχεθεί. Όχι ότι δεν είναι όμορφα, ειδικά το βράδυ την ήθελε πολύ όμορφα. Πολλά side missions, που σημαίνει ότι θα σας πάρει πολύ ώρα να τερματίσεις το όλο το παιχνίδι. Ποικιλία στους ανθρώπους, π.χ. που λέω το κάθε ένα το όνομά του. Και άλλη κάμερα. Αυτά. Άρα αυτό σας λέω. Ας κάνουμε και ένα τελευταίο side mission, το οποίο ονομάζεται Criminal Convoy. Είναι αυτό που σας είχα πει, να είμαστε στο αμάξι και πρέπει να το σκοτώσουμε ή να τον κάνουμε με το Omicron take down με το Glock μας. Ή μάλλον knockdown. Το take down το πρέπει να το σκοτώσεις. Μπορούμε να δούμε αυτή είναι η διαδρομή που θα ακολουθεί στο αμάξι και μέσα αυτή τη διαδρομή, πριν φτάσει στο αμάξι στο προορισμό του, εγώ θα πρέπει είτε με hacking είτε κάπως τέλος πάντων να κάνω knockdown τον οδηγό. Takedown, με συγχωρείτε. Takedown, ωραία. Takedown σημαίνει να το σκοτώσεις. Οδηγό ή όπου είναι, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι οδηγός, δεν έχω ιδέα. Ας πάμε να στήσουμε έτσι κάπως σαν μια ενέδρα. Θα ήταν καλό να βρούμε ένα steam pipe που είναι τόσο δυνατό, όπως θυμάστε. Blocker μέσα στην εθνική εδώ πέρα λίγο δύσκολο να βρούμε, αλλά μπορούμε να στήσουμε μια ενέδρα με το αυτοκίνητό μας, το οποίο είναι και μεγάλο από ό,τι βλέπω. Να βγάλουμε το όπλο μας ή μάλλον θα βγάλω αυτό εδώ. Είναι μια βόμβα. Για να πατήσουμε. Ωραία. Τέλεια. Δεν το πιστεύω. Πέθανα. Εντάξει, ξανά ήρθαμε εδώ. Τώρα αυτή τη φορά για κάποιο λόγο βγήκαμε πίσω τους. Και καλό θα ήταν... όπα, προλαβαίνω. Θα βάλουμε αυτό εδώ. Θα κάνουμε slow motion. Και ναι, τον σκότωσα. Και με τη Lamborghini ή ό,τι είναι αυτό, η αμαξάρα. Σιγά μην μας πιάσουν. Είδατε ότι το slow motion ή αλλιώς focus mode στο Watch Dogs είναι πολύ πολύ χρήσιμο, πολύ επικό και πολύ ωραίο γενικά. Και για να γλιτώσετε από τρακαρίσματα με άλλα αμάξια, αλλά και εδώ πέρα χρησιμοποιείς πάρα πολύ για να σκοτώσετε άλλους. Όταν πεθαίνετε, κάνει το focus mode, συναδεύεται με την ισχύα στο κεφάλι. Τώρα κάνει σαν reinforcement αυτά τα τσιράκια αυτού που σκότωσα. Δεν μας κινητάνε. Αυτό ήταν το Watch Dogs, χάκες. Πάρτε όλο το game. Πραγματικά είναι τρομερό. Σας το συνιστώ και για τις PC, PS4 με το ίδιο, εντάξει. Και για PS4 είναι πολύ ωραία τα γραφικά. Ενώ αυτό που λέγαμε Masterpiece και όλα αυτά. Και γίνετε κι εσείς χάκες. Μέχρι τότε, για το επόμενο επεισόδιο τα λέμε. Πάλι τράκα. Adiós.